Στο καφταντζόγλιο στάδιο Θεσσαλονίκης, η Εθνική Ελλάδος επραγματοποίησε ένα θρίαμβο επιβληθήσε της αντιστοίχου Ελβετικής με 4-1. Ο ποδοσφαιρικός αγών διεξήχθη στα πλαίσια των προκριματικών για το παγκόσμιο κύπελο. Η νίκη της ελληνικής ομάδος είναι ένας άθλος του ελληνικού ποδοσφαίρου. Οι Ελβετοί παίκτες, έμπειροι και δοκιμασμένοι, θέλησαν να επιβάλλουν ένα επιθετικό παιχνίδι. Αλλά οι Έλληνες παίκτες κατόρθωσαν να πάρουν αυτή την επίθεση. Και έτσι, αφού η ελληνική ομάδα επέτυχε 4 γκολ, δέχτηκε μόνο 1. Στις κερκίδες, οι 50.000 περίπου θεατές απεθέωσαν τους νικητάς. Αλλά και στο γήπεδο μέσα, η μεγάλη νίκη, μπορεί να είναι ο προάγγελος μιας προκρίσεως, γιορτάστηκε με φιλιά.